Γιάννη, βάλε μια γραβάτα, σε παίρνει βίντεο. Άρα παίρνουμε από μέσα, παίρνουμε απ' έξω. Χριστός. Το είναι μάλιστα. Το κούμπο, από την ώρα που πατάμε τα σταφύλια, είναι μουστο. Ναι. Είναι διπλοβρασμένο και τώρα είναι το νερό, ξεπλήθηκε η γραμμή, πήρε το νερό και είμαι εδώ πέρα τελειωμένος. Αυτό που ήθελα. Τελείωσε τώρα. Δηλαδή πολύ τρικάνισο, βάζω πολύ τρικάνισο. Βάζω αλάρο πάνω. Εκείνος έχει λίγο περισσότερο γλυκάνισο. Όχι. Εκείνο έχει λίγο λιγότερο και εκείνο έχει όμως. Εντάξει. Αυτό είναι Και περιμένω. από το παρασμένο. Το προηγούμενο που κάναμε. Γιατί το ξαναβγάλαμε, για να γίνει προβασμένο, Ναι, αυτό είναι. Αυτή η διπλώμαση είναι λίγο ξέρει, είναι λίγο να μυρίζει. Αλλά τη δεύτερη βάζω ξενότα μέσα στα φύλλα. Έχουμε 100 κιλά και άλλα 80 πρώτη δράση. Τα έχω τραβήξει. Ροδίτη. Ροδίτη το έχω τραβήξει. Και το έβαλα. Σεμινάριο έχουμε εδώ. Τώρα έκλεισε. Και αρχίζει ο βραδός. και μετά εκεί πηγαίνει το αεροπλάνο. Λοιπόν. Εδώ πέρα βαθμός. Πόσους βαθμούς έχουμε? Το ενόπνευμα έχει σημείο βραδμού στους 80-89 βαθμούς. Δηλαδή βράζει νωρίτερα από το νερό, εξαλώνεται νωρίτερα από το νερό. Τι γίνεται, το αλάτι δεν το βάλει. Λοιπόν, εδώ έχει σημείο βραδμού στο 95. Το θαλασσινό έχει 100-101. Οπότε εμείς θέλουμε να καθυστερήσουμε. Γιάννη, φούσκωνε και λίγο έτσι. Κάνε και λίγο έτσι. Κάνε και λίγο έτσι. Έλα λίγο εδώ. Του έρχεται εδώ ο βαθμός, έτσι πάει στο θάλασσο. Εννοείται. Όταν τελειώσει το βράση, αρχίζει και έρχεται, ανεβαίνει το νερό. Οπότε εδώ μεγαλώνει το βαθμό και καταλαβαίνω πώς θα γίνει. Σκάτω βλέπω και με το όργανο. Αλλά βλέπω, ελέγχουμε το θερμόμετρο και με το όργανο και το γραδόμετρο τι γίνεται. Οπότε θα μου τελειώσει το υλικό. Θα τελειώσει το ενόπνευμα από το υλικό. Μόλις καταλάβω ότι τελειώνει και παίρνω νερό, το ποσοστό του νερού είναι παραπάνω, δηλαδή παίρνω μέχρι 30%. Κατέβει κάτω από 30%. Δεν μου χρειάζεται. Παίρνω το λεδία, έχει τη λεδία. Είναι μετανόλη. Και θα μυρίσω το τσίπουρο. Είναι σημαντικό δηλαδή θα κάνει. Η φωτιά με το λογιστρό είναι με αέριο. Με κατάλαβες όλα, λέω να το διαβάσεις. Λέω τι εκλείπεις αυτό φυσική. Εγώ είχα δει ένα τέτοιο σε μια βιτρίνα. Έλα το με Και ανοίγει το νερό αυτόματα. Μόλις έχει ο βαθμός πέσει από το μέσα, μου ανοίγει το νερό και περνάει το νερό μέσα και πληρώνει το νερό. Μέσα έχει σωτλάκια, μέσα έχει σωτλάκια κατεβαίνει ο βαθμός. Μέσα είναι όλο το νερό. Η προπή δεν κατεβαίνει κάτω. Όσο πιο παγωμένο είναι το νερό, τόσο καλύτερα πληρώνει. Βάλε το γραδόμετρο μέσα. Να κάνουμε το γραδόμετρο.
γράφει. Πήραμε εμείς, ξετιμήσαμε. Πήγαμε στους 15 βαθμούς στους βαθμούς, 20%. 20%. Εδώ αυτό τι λέει τώρα, 20% Πώς θα τραβάσετε τις γυναίκες τους. Εμείς πόσο θέλουμε να είναι? Εμείς θέλουμε για να είναι 50-50. 50% αυτό που πίνουμε τώρα είναι 50%. 50%. Η γράπα που λέει ποια είναι, είπαμε. Μέσα. Τώρα δεν έχει γλυκάνισο. Το τσίπουρο χωρίς γλυκάνισο. Εκεί πρέπει να μπει. Ωραία, ευχαριστώ. Εγώ καλύφθηκα. Καλύψατε.